μαζευτήκαμε εδώ φίλοι και μέλη του προσωπικού μας για να κόψουμε η καθορισμένη βασιλότητα. Εύχομαι να σας φέρει αυτή τη χρονιά υγεία, ευτυχία και αγάπη. Το νέο έτος. Μετά από την πίτα σας θα έχουμε ένα πρόγραμμα που μας ετοίμαζε η χωροδιδασκάλα μας, η κυρία Σοφία Κέλογλου και Ελληνίδου. Και τα παιδιά του συλλόγου μας. Και στη συνέχεια θα έχουμε ένα μικρό ποντιακό γλέντι, θα παίξει ο Φιδωρής Κυριλίδης Λύρα και ο Τάσος και η Σούλου Δαούλη. Ευχαριστώ πολύ. Και ιδιαίτερος ήθελα να ευχαριστήσω σύλλογο Ποντίων Λάρισα που είναι μαζί μας και σύλλογος Ένωση Ποντίων Γασόνας και τα παιδιά Σύλλογο Ποντίων Τερνάρων που περιμένουν τώρα. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ τώρα δύο λεπτά επιγραμματικά θα ήθελα να σας αναφέρω κάποιες δράσεις που έχει ο Σύλλογος. Θα είπαμε βέβαια στην γενική συνέλευση που είχαμε. Κάποιοι δεν ήτανε. Λίγο να τα πω εντάχει. Ξεκινήσαμε με τα κάλαντα της πρωτοχρονιάς, μετά είχαμε τη συμμετοχή του Συλλόγου στο φιλανθρωπικό φεστιβάλ «Ο Βασίλης άρχισε μια μέρα», που μαζέψαμε τρόφιμα για τα συσίδια της πόλης, για φιλανθρωπικό σκοπό. Είχαμε την κοπή της πίτας το Φεβρουάριο, 7 Φεβρουαρίου. Στη συνέχεια είχαμε τις εκδηλώσεις για το καρναβάλι, όπως κάθε χρόνο έτσι και το 2016 κάνουμε τις εκδηλώσεις μας. Συμμετείχαμε με το Σύλλογο στην άφηξη και υποδοχή του Ιερού Λειψάνου της δεξιάς χειρός της Αγίας Σοφίας της Κλεισούρας στον Ιερό Ναό Ευαγγελισμού Ροδιάς. Είχαμε την παρέλαση στις 25 Μαρτίου με το Σύλλογο Ποντιάς και το Σύλλογο Ποντιοφυλλητών Λάξας. Συμμετείχε η χορηγική ομάδα μας στο 5ο Παντελεγγύο Φεστιβάλ Παραδοσιακών Χωρών στην Ελασσόνα που έγινε 4 Απριλίου. Το Μάιο τώρα έχουμε τις εκδηλώσεις ανοίξης για την γενετονία των ποντίων Αλλήνων, μαζί με το Σύλλογο Ποντίων Λάρισας και το Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών Λάρισας, με τέτοια σύλλογη δηλαδή του νομού. Και συνδιοργάνωσε με το Σύλλογο Ποντίων Λάρισας και Σύλλογο Ποντίων Φοιτητών Λάρισας και την αιγίδα της Περιφέρειας Θεσσαλίας και του Δήμου Λαρισαίων, εκδήλωση με αφορμή την 21η επέτειο από την Νικηφόρα έκβαση του Μεγάλου Πατριωτικού Πολέμου και το τέλος του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Μετά είχαμε την κεντρική εκδήλωση όσον αφορά την κοινωνία των ποντίων της Παπαδιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος που φορά στη Θεσσαλονίκη. Κατάθεση στη Φάνο και την μνημόσυνη δέηση. Και είχαμε και την αποδοφορία πάλι από τους συλλόγους ποντίων Λάρισας. Και τον Οκτώβριο συμμετείχαμε στο 10ο Πανελλαδικό Φεστιβάλ Ποντιακών Χωρών που έγινε στην Ξάνθη, διοργάνωσε η Παπαδιακή Ομοσπονδία Ελλάδος. Είχαμε την παρέλαση 28 Οκτωβρίου. Συμμετείχαμε σε παράσταση του Συλλόγου Γυναικών Νομού Λάρισας με τον Γιάννη Παπαδόπουλο στη Λύρα και τέλος είχαμε την διοργάνωση της Χριστουγεννιάτικης Γιορτής. Μάρτς. Εδέβαν πλάνο κούντουρο τη Μάρτη τα οτία εφάνθα. Τα σιόνια όλα λίγανε και στα ρασία εχάθα. Αν υπό την ποντιακή διάλεκτος... Να έρθει το Διοικητικό Συμβούλιο, να κόψουμε την πίτα και να ξεκινήσουμε μετά αν είναι την παράσταση που έχουμε ετοιμάσει. Καλό το Διοικητικό Συμβούλιο να έρθει να κόψουμε την καθιερωμένη μας πίτα. Thank you.
να υπερασπιστούμε την ποντιακή μας ταυτότητα. Φιλοσοφεί ο ποντιακός λαός πάνω στην έννοια του χρόνου. Διδάσκεται από τις καιρικές συνθήκες. Οι σχετικές νότες της μούσας του αποκτούν χαρακτήρα κομικό. Εκφράζουν ακόμα το βαθύτερο νόημα των διαφόρων εορτών στη διάρκεια του έτους. Ποντιακός καθαμίας. Υπάρχουν διάφοροι στίχοι για τους μήνες και τις μέρες με σατυρικό και κομικό περιεχόμενο. Διαλέξαμε τους πιο χαρακτηριστικούς από αυτούς, να σας πείθασε τα αρπαγγείλ, τα χάνταλα του συλλόγου μας. Τα μικρά μας ξεκινάνε με τους μήνες και στη συνέχεια με τις μέρες, λέγοντας τους στίχους στην ποντιακή διάλεκτο. Εδώ λίγο, έχουμε λίγο δύο λεπτά ησυχία για να ακούσετε τα μικρά, πώς θα πούμε τα στιχάκια που έχουν μάθει. Ξεκινάμε με τους μήνες. Καλαντάς, Ιανουάριος, καλαντάς και νέο έτος, άμα πάτε και ο φέτος. Κούντουρας, Φεβρουάριος, εξέφε και ο καλαντάς, σαν κούντουρος θα πάμε, αρνήμα και θα έρθει σε πάνω μερικό χάμε. Μάρτιος, ο Μάρτς έρθει και διαμέ, Μάρτς παγώ και άλλος κουλέ. Απρίλης, ο Απρίλιος. Απρίλης φέρνει χελιδόνι και λεϊδούν και λύνει τα χιόνια. Λεμινάς Μάιος. Έρθε από καλά μηνάς, πια άλλα μηνάς. Κερασινός, τι κερασουλού, ο Ιλόν κοκκινή σε άμμον μήλο. Χορτοθέτ, Ιούλιος. Έρθα και ο χορτοθέτ, έπαρτο καθάν στο χέρι. Αρνάτς, Αύγουστος. Αύγουστο Μαρονής και ο κύρις Χαρεντερίζει. Σταυρίτες, Σεπτέμβρος. Οι Σταυρίτες ζουν στα φύλλα και ξεραίνται ένα ταξί. Τριγωμινάς, Οκτώβριος, έρθεν ο Τριγωμινάς, εύκαιρον τα μπάτς πεινάς. Νοέμβριος, αεργείς μουρδουρί, σωρασίν ανθρώπινκης. Χριστιανάς, Δεκέμβριος, έρθεν ο σαν Χριστιανάς, ο Χριστός εγενέθεν, τα μήνα γίνεται δώδεκα, ο χρόνος πάει τελεύθερο. Ημέρες. Δευτέρα! Την Δευτέρα κινδυνεύνε η τεμπέρπο και δουλεύνε. Τρίτη. Την Τρίτη μαρχινάς δουλεία. Θεαδρίξ αναποδία. Ούτιστε αυτή του κύρα, κόφτε του διάλτουλα. Πέφτ, δούλεψα τότε τι πέφτ και όσο σου το φέρτης. Παρασκευή κλαμμένο, λιμονέδ, απαθαμένο. Σάββατο. Την Σάββατο νέες δουλείαν το ονοσόν βιβλιάρ στα λεία. Κυριακή. Ο σήμερον εν Κυριακή στα ολίγο Κυριακή. Την Κυριακή που δουλεύ, την Δευτέρα καρτουλεύω. Η χορευτική μας εκδήλωση ξεκινάει με το χορό «Ομάδα».
συνόμου και την ομάδα, η ομάδα των ανηλίκων. Στο τραγούδι Χαλκίδη Μελίνα, το κορίτσι του συλλόγου μας. Thank you.
συμμετοχή σε κολλητική ομάδα των ανηλίκων με ούτσαλι, χορός της περιοχής Νικόπολης. Σύρκε με το ψωμό, τα σύρκε με το ψωμό.
τρόπου μας με τον ίδιο χορό και στη συνέχεια τικτόνιας και τσουρτούγκουζους. Thank you.
χορούς από την περιοχή του Κάρς. Από τα ιστορικά στοιχεία, ο κύριος όγκος των ποντίων εγκαταστάθηκε στο κυβερνείο του Κάρς μετά την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από τον Ανατολικό Πόντο το 1878. Πατέρες και αδέρφια έμειναν στα Λερία, στο πόντο της Τουρκίας. Γιος και αδερφός, ο Γιώργος, έφυγε για τον Κάρς και άλλοι σε άλλα διάφορα μέρη της Ρωσίας. Τώρα στους καιρούς μας, πώς γίνεται κάποιοι ανιστόρητοι να ονομάζουν εκείνους πόντιος και τούτον καυκάσιο ιερός. Όχι, τι πλάνο. Ξεκινάμε με το χορό Μάλλη των τελικών χορών.
Σέρας. Σέρα, η κορονίδα των ποτιακών χωρών. Εχόρευα με τα τσαρούσα και θάρνες των παλάτιων μου σε γη και ποτούνε. Ζέλευαν αντς και αγού, αήκων θάρμων χωρών, κανείς και χώρο. We'll be right back.
και μετά για τους γονείς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Προσπαθήστε να κρατήσουμε το σύλλογο όσο γίνεται πιο ψηλά. Ξεχνάτε και από σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Να είστε. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα τέλειας παιδιά και εγώ στο γνωστό. Συγχαρητήρια σε όλους εσάς που φροντίζετε να κρατάμε ζωντανή τη μνήμη και την παράδοση του Φώτου. Συγχαρητήρια σε όλους εσάς που στηρίζετε τόσο σημαντικές δράσεις πολιτισμού. Ένα μεγάλο μπράβο στον Πρόεδρο και στα υπόλοιπα μέλη του Συμβουλίου που αξίζει ένα χειροκρότημα από όλους μας. Σε σύντομο χρονικό διάστημα κατάφερε να στήσει, να δημιουργήσει ένα τόσο ζωντανό σύλλογο με τόσες πολλές δραστηριότητες. Εμείς, σαν Περιφέρεια Θεσσαλίας, είμαστε κοντά σε όλους τους λόγους, είμαστε κοντά σε όλους τους ποτήρους. Θέλουμε τη συνεργασία σας. Θέλουμε μαζί να κάνουμε πράγματα, μαζί να φροντίζουμε ώστε να διατηρήσουμε στο έμπακρο την παράδοσή μας και τον πολιτισμό μας. Συγχαρητήρια λοιπόν σε όλους. Καλή χρονιά, με υγεία και αγάπη σε όλο τον κόσμο. Να είστε όλοι καλά. Στη λίρα θα παίξει ο Γιάννης Παπαδόπουλος. Στο ταούλι που παίξει